Τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα προσπαθήσω να τελειώσω τα quest μου, όλα που έχω, για να πάρω πολλά XP. Έχω κάνει τις πρώτες 3 σειρές, μετά ένα από εδώ. Τώρα θα κάνουμε αυτά τα δύο που είναι εύκολο. Μετά θα ξεκλειδώσουμε αυτά, εδώ και boom. Ναι, μισό λεπτό να πατήσω παύση, να μετρήσω λίγο πόσο στο περίπου θα είναι. Ναι guys, θα μέτρησα, θα είναι κάπου στα 12.000, γι' αυτό πάμε. Ναι, κολλάει. Ok guys, μπαίνουμε. Μετά από 12 ώρες, αλλά ok. Στην κυριολεξία περίμενα 12 λεπτά νομίζω, αλλά ok. What the fuck, γιατί κατευθείαν το matchmaking, το warring αυτό. What? Back the game. Τι θες ρε, που κάνεις και... Πάει. Δείτε τον! Λοιπόν guys, αρχίζω και φοβάμαι ρε. Και δεν έχω καλό σήμα ρε, είμαι στο ξενοδοχείο και από πες. Γι' αυτό θα κάτσω εδώ. Τι λέω ρε, πρέπει να χιλάρω, να τυπάω players. Guys, όχι. Κάνουμε super εδώ. Παραλίγο. Έλα, πάει. Πάει τώρα. Πάει και η Τζοτζο, πάει. Ωραία guys, sorry για την παύση. Πάμε. Όχι ρε, τόλουσα. Όχι. Guys, ο μπρο είχε χαρτί αγίου όνομα. Κάναμε αυτά τα δύο, ok. Πρέπει να κάνουμε το κάτω. Ok, εύκολα. Το τελευταίο είναι λίγο δύσκολο, πρέπει να νικήσουμε πρώτη, να βγούμε άλλες 5 φορές. Ok, από ό,τι με φαίνεται παίζει και να πάμε πρέσι στον Edgar. Και λοιπόν guys, σε αυτό το σημείο έχω να πω ότι είναι ένα άλλο account αυτό, ένα main account. Ok. Λοιπόν, πάμε. Μπουμ. Πάει ο Edgar ή εγώ πάω? Ναι ρε φίλε, πάει ο Edgar. Πάει και η Τζέσι. Πάει εκεί Μπροκ δεν το λένε ρε. Ξέρεις πως το λένε. Μπράβο. Την έχασε, πάμε. Ωραία, κάναμε κάτι σε αυτό το quest με 1500. Με τώρα θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5 quest θα κάνουμε άμα βγω πρώτος. Και εγώ ένα. 6. Οκ. Πάμε. Πάμε guys. Λοιπόν, κλασικά βλέπουμε εδώ. Sorry. Guys, πρέπει να βγούμε πρώτοι. Αλλιώς έχουμε λούσει. Νομίζω ότι είναι ο Νόρι. Ναι, είναι ο Νόρι. Πάμε ρε, σκοτώσαμε για πρώτη φορά τον Νόρι. Καρέλα, έλα εδώ. Κι άλλος Νόρι.
Εύκαρα εκεί, Ανόρη εκεί, που μπρένω από το Αζερμπαϊτζάν. Εμένα στο χέρι, όχι! Ναι ρε. Κάνεις το σώσα. Πρέπει να χίλαρε. Έχουμε μάχη με Έντγκαρ. Όχι! Έλειωσα. Οκ, guys, τώρα είναι. Πάει. Όχι! Όχι ρε guys. Μου λέει Βάντης, το κάναμε ρε. Guys, τι είναι αυτό? 100.000 points of health. Πάμε again guys. Πρέπει να τα κάνουμε όλα. Δεν πρέπει να αφήσουμε τίποτα. Είναι η πρώτη μου φορά που κάνω όλα με τα quest. Warring, δεν ξέρω. Οκ, είναι ένα Squeak και ένα Squeak. Πού πάει ο Squeak? Θα μπορούμε να το πάρει point βέβαια. Λοιπόν, ακούστε, για να κάνουμε αυτό το quest μας έλεγε για να χιλάρουμε. Θα κάνουμε αυτό. Καταλάβατε τι. Αλλά τώρα επειδή κάποιος μας κάνει spectate, πρέπει να παίξουμε όσο καλύτερα γίνεται. Εκεί. Ρε guys, γιατί όταν με κάνουν spectate παίζω σαν τη γιαγιά μου? Βέβαια εγώ εξεκλείδωσα μια γκολ. Άχι! Πάμε. Ελάτε guys, αυτά τα quest είναι και τα πιο δύσκολα. Εγκρίκο. Εγκρίκο guys. Οκ guys, sorry για την πάση. Απλά μου είπε κάτι η μαμά μου βοήθησε. Κάτσε ρε, ο Φίνξ είναι άχρηστος. Καμπούμ, χαμούτ. Το πέτυχα ρε. Χαμούτ. Λοιπόν guys, πάμε να κάνουμε αυτό που σας είπα. Μπαμ. Guys, πήγαμε να χάσουμε ρε. Νομίζω με τον Εύβικο είναι. Όχι, με τον Μπροκ. 4-8. Μας έσκουσε. Να βλέπετε guys πως χιλάρουμε εκεί. Είναι 16k. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε αυτό το κόλπο με την αφρικανική σκόνη. Η αλήθεια είναι guys, τώρα δεν θέλω πολύ τα τρόπαια. Πρέσι Τζένα Νόρι. Κουπέπε. Όπα ρε, νομίζω πετάχτηκε ο Σπάγης. Guys, εδώ θέλει λίγο προσοχή. Λίγο πολύ θέλει, γιατί αν γίνει κανένα λούσιμο. Ναι, αυτό. Ναι, γαμώ τη μάνα σου. Ναι, οκ. Συν ένα.
Οκ. Επειδή δεν θέλω να περιμένετε άλλο ώστε να πάει το play again και αυτά. Οκ. Από εδώ. Εκεί είναι ένας Ρίκ. Fire. Single. Και τα κλαπάκια είναι σημαντικά για να πούμε πρώτα. Νόρι και... όχι, τι λέω ρε. Το έλεγα Νόρι και Νίκο. Νικολάκη, χάσαμε. Μακάρι το καταφέραμε. Πάει ο Μπάστερ. Αντίο Μπάστερ. Αλλά... Οκ, guys. Πρέπει να κάνουμε τετάπλη. Πρέπει να σκοτώσουμε σίγουρα άτομα. Οκ, πάει εδώ. Ο Μπουλ χώνεται εκεί. Χώνομαι κι εγώ. Σκοτώνω το Λίον. Όχι, guys, τόλουσα. Το guys ήθελα να σημαδέψω μπροστά, ρε. Ξανά έλουσα. Guys, τι λύση μου έριξε. Αλλά πάει. Τώρα, άρα. Please να κάνω κάποιο quest. Ένα αυτό, ok, win 8 battles. Θα κάνουμε τώρα use play again 10 times. Και αυτά άνετα. Μόνο αυτό ρε με το 100.000. Που guys, τώρα δεν θέλω να σκοτώνω άτομα. Γιατί νομίζω ότι πήγαμε και 500 τον Edgar. Αλλά ok. Εγώ guys τώρα θα κάνω μόνο αυτό με το θέμα. Open drops, fine. Λέει να ανοίγουμε drops για να βρούμε drops, τα fuck. Αλλά guys, μιας και πως που είναι δίπλα μας, θα τους σκοτώσουμε, δεν είναι κάτι. Λοιπόν, μπαμ. Κυλιάρουμε τώρα. Πάμε. Εκεί είναι ένας μπαρ. Έρχεται εδώ guys, που έρχεται. Θα πει απλή στη ζωή του ή θα πω εγώ. Τι λέτε, θα πει αυτός. Να μην χωνότανε. Λοιπόν, και στη φάση λέει κολλάει ρε και δεν μπορώ να κονθώ. Guys, sorry που έκανα σούπερ, αλλά φοβήθηκα. Μη χάσω. Χίλαρε. Να κρύβεται καμιά έμζε εδώ. Έχει χώσο το κεφάσι ρε. Πάμε να ξανακάνουμε αυτό με τη σκόνη. Να τελειώνουμε. Χίλαρε. Οκ, wait να χιλάρουμε. Έχει το ultra ρε. Easy guys. Να είδατε συν 24.000. Easy είναι αυτά. Guys, τώρα θα κάνουμε το Mega Quest. Και μετά τα άλλα δύο. Πάμε guys. Πάμε να πάρουμε το ένα μας πίσω να πούμε. Εκεί είναι ένας γιάμ. Γιατί πεινάει ο μπρο. Guys, τώρα αν με φάει ρε. Ωραία guys, double kill. Πίσω. Εκεί ρε, να με φάει η Σέλη. Ποιος με κοιτάει τώρα, δεν ξέρω. Έκανε gadget. Λούσαμε. Αλλά χίλα ρε στο λίγο. Ναι, 11.417, δεν το λες και λίγο. Guys, με αυτό το game τελειώνουμε όλα τα quest. Και αυτό δεν θα τα πείσω πάση. Και για το last game πρέπει να βγούμε πρώτοι. Ακούσατε. Πρώτοι. Για να πάρουμε 12k XP.
Αλλά guys θα είχαμε 15k γιατί πριν, επειδή ήταν το event με τα Mega Box, έλειψα πάρα πολύ άσχημα και ναι, είχα κάνει ήδη 3.000 χωρίς το βίντεο και έλειψαμε. Λοιπόν, ας κάνουμε τώρα αυτό το κόλπο να τρελαίνουμε. Άντε εδώ. Οκ. Χίλαρε, πάρε και αυτά. Εκεί όμως είναι η Λίλη, που τώρα δεν είναι καλό. Αλλά εμείς θα κάνουμε μια σούπερ και θα σκοτώνουμε. Μιλάμε, έρχεται ένας Ρώσος που πρέπει να μείνει σκιοχεία. Πάμε. Χίλαρε. Ωραία. Έλα. Ωραία. Πάμε guys, κοντά. Λοιπόν, είναι ο Bugs. Όπα ρε, τι γίνεται κύριε. Όφου ρε. Πάει. Μπίμπι πάει. Μπίμπι, bye. Έλα ρε, αυτός τον έφαγε, αλλά πάμε. Και guys, τα κάναμε όλα. Όλα τα quest. Και για να δούμε πόσα παίρνουμε. Η ώρα της αλήθειας. Οκ guys. Το πήγαμε 569. Αλλά οκ, let's go. Τώρα θα έχουμε πάρει 500 diamonds. Rare. Οκ, το πρώτο rare της ημέρας. Super rare. Το δεύτερο της ημέρας. Αυτά τα drops. Συν 3. Συν 1. Συν 5 large. Ok. 4, 3, 2, 1. Φωσφορίζει. Σκίζει το dick. Πάμε λίγο. Αλλά δεν έχω κάνει το dick. Super rare. Το τρίτο της ημέρας. Super rare. Rare. Ok, rare. Το δεύτερο. Οκ, πάμε εδώ. Μανιτάρι, τι μανιτάρι ρε. Εδώ, να πιω 1-2 μανιτάρια ρε. Συν 3 please. Επί 5 large. 4 φωσφορίζει. Τώρα είναι λίγο πάνω να πετύχουμε σε κάποιον. Οκ, και παίρνουμε 18.000 τετά. 21 τέτοια ρε. Και πάμε guys όλοι να τα πάρουμε εδώ, μπαμ. Το τρίτο της ημέρας ρε. 1000. Epic, νομίζω το δεύτερο της ημέρας. Οκ. Super rare το τέταρτο. Εδώ. Rare. 1000 βόσκα. Πάρε και βάλα 1000. Epic 4 guys. Και φάση γινόταν mythics ρε. Το πέμπτο της ημέρας σοβαρά. Εδώ power points. Εδώ πήραμε την bow. Το bow. Το λέω την bow. Unlock finals 2. Ends ok, πάμε εδώ στο bow. Ωραία. Το τέταρτο της ημέρας. Έχω χάσει το μέτρημα. Οκ. 8.000. Σούπερα. Και αυτό ήταν. Guys, έχουμε και από εδώ να πάρουμε. Το ξέχασα αυτό. Παίρνουμε, μπαμ. Θα ξεκλειδώσουμε και την έντζε. Ρε, γιατί έσπρωξα το κρεβάτι μου ενώ είμαι ξαπλωμένος ρε. Και παίρνουμε colt, ok. Δώσε 100 powerpoints, 100 credits που παίρνουμε την EMS. Let's go. Και τώρα ποιον θέλει. Θα πάω για Frank. 100, 200, 200, 100. Σούπερ, ποιον να πάρω. Να πάρω το D.
Όχι, δεν είμαι καθόλου καλός. Εγώ κάποτε guys ήθελα να πάω Prestige 3 γενικά να παίζω πολύ. Ας θα πάρουμε τζάκι το αποφάσισα. New World, let's go. 100 credits. Για πόσα εδώ. Guys, πες να πάμε και 10k ρε. Στα coins, δεν σου κάνω πλάκα. Και... Είμαστε 10k ρε. 10k coins. Και by the way guys, αυτό ήταν το βίντεο. Πήραμε τα quest. Πάμε να δούμε και εδώ λίγο τι έχει. Πάμε να ανοίξουμε και guys εδώ τα name drops. IP5 large το πρώτο ρε. Δεν τελειώνει το βίντεο. 3, αναβοσβήνει. Ένα ok, κάτι credits. Πάμε άλλο name drops. Αυτό και αυτό. Επί 4, ok, large. 3, 2, 1, ok, πάμε και αυτό. Επί 8, extra large. Όπα ρε. Τα 6, 5, αναβοσβήνει. What the fuck, ντάκ και νόρι. 3 αναβοσβήνει. Red car, ok. Ένα, ok. Πάμε εδώ. Επί 1, medium, ok. Και σφάση γκάς έλεγε bad. Anka, ok. Επί 8 ρε κι άλλο. Μετά αναβοσβήνει. Ναι. 5, 4, 3, 2, 1. Guys, ήθελα να πω πριν να πατήσω τον μπροστά αυτό που έχω δει. Επί 2, ok. Ναι. Και πάμε και εδώ. Επί 2. Ok guys, ελπίζω να μην έχουμε τίποτα άλλο να ανοίξουμε. 22 λεπτά βίντεο. Ρε, τι είναι αυτά. Δεν τα έχω. Για να μου λίγο το φράγμα. Και λοιπόν guys, ας δούμε και εγώ λίγο τι καινούργιο υπάρχει. Ναι, θα το πάρω, είναι σίγουρη. Ok guys, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Εδώ έχει άλλο ένα new mega quest, αλλά δεν χρειάζεται να το κάνουμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας κάντε ένα like και ένα subscribe, να φτάσουμε ρε τους 1000 subscribers. Νομίζω είμαστε 870 κάτι, 900 εκεί. Ok, εδώ είναι για hyper στη σέλη. Παίρνουμε αυτό και αντίο guys.